Α, τα μπάσταρδα. Μάνο, μπες, μάνο. Τι σημαίνει το 1-4-1, ρε? Τι είναι αυτό? Α, κανονικό Rumble. Ναι, Rumble είναι απλά. Μπράβο! Πυρό, μακριά ρε βλακές. Φύγε ρε. Ούτε. Σπύρο, φύγε. Τι ήταν αυτό, Σπύρο? Σπύρο, τι γίνεται? Σπύρο, τι ήταν αυτό, ρε? Πού πας? Τι κάνεις? Κανόνιζε. Κανόνιζε. Ωραίος, ρε. Θα έχει συνέπειες. Πάμε καλά, ρε. Έλα ρε. Τι πες? Όχι, ρε βλάκα. Έλα, Διομήδη, μένω. Όχι! Βλάκα. Χαμημένε. Αχ, σταμάτα. Νομίζω ότι θα πήγαινε ρε μαλάκα και έφυγα. Μόνο έχω spikes, ρε. Α, το έκανε spike! Κοντά ήμουν. Έχω spike. Έχω spike. Μαλάκα, τι play έπαιξα. Τι play έπαιξα. Ναι, μαλάκα, wow, play κατεστραμμένε. Μαλάκα, το τρόλ της χρονιάς ήταν αυτό. Ό,τι ήταν αυτό. Easy. Δες το Μάνο. Βρέκανε fake. Μπορώ να βάλω τον boost να κάνει recharge συνέχεια άμα όταν δεν το χρησιμοποιήσω. Μπράβο. Όχι. Το κάνε. Μπράβο, αυτό κάνε. Με 20 χιλιόμετρα. Αυτό να βάλεις στο βίντεο, Διομήδης. Μαλακατίβα. Δεν πήγαινε. Το έχουμε replay αυτό. Πες μου ότι το έχουμε replay αυτό. Μαλάκα, Διομήδη, το κάνεις record. Νομίζω. Θα πεθάνετε όλοι. Διομήδη, δείξ' το τώρα. Δεν το έχω τώρα, περίμενε. Πρέπει να τελειώσουμε το game για να δεχθεί. Ωραία, βγείτε λίγο από το game, θα το δω. Όχι, όχι. Λογικά, Σπύρο. Τι! Α, βάλτε. Διομήδη, δείξε το clip, δείξε το clip. Πρέπει να κλείσει το game για να το δει. Δεν ξέρω τι έγινε. Μετά, περίμενε, μετά. Τι έγινε. Δικό μου. Όχι! Μου! Άρα με το κάνεις. Δες. Μαλάκα, πριν άκουσα το Μάνο να γελάει μέχρι αηδίας, μαλάκα. Δεν έχω ξανακούσει να γελάει τόσο. Αλήθεια. Αφού ήταν τέλειο το play. Μάνο, έλα, τι έχεις. Πάμε. Τι κάνει. Πάμε μαζί, χεράκι. Όχι. Όχι, Μάνο. Όχι. Τι πας ρε μα. Μη. Έλα. Μάνο, είσαι κατεστραμμένος, ρε. Πώς θα στο έχεις ο Μάνος εκεί. Δεν ξέρω, είναι άχρηστος. Τι κάνει, Μάνο. Πρέπει απλά κάνει float.
Δεν θέλει να απαντήσει ούτε boost ούτε τίποτα. Δεν είχα άλλο boost, δεν είχα άλλο boost. Α, ευχαριστώ ρε. Εγώ Σε δεν έλα το μάνο. Ω, fake! Όχι! Πήγε πλάκα. Τι ήταν αυτό, Σπύρο? Γιατί με κάνει μπαμπού, Ιωάννη! Δεν σε δω. Μαλάκα, μάνα, ωραίο play ρε. Δεν σε δω, μπαπ. Δεν σε μένει. Σαν το μπάκο, τρένο, μαλάκα. Μαλάκα, Σπύρο, τι σε έκανα. Το πάω εγώ! Κάμω το... Τι κάνω. Ω! Εντάξει, το πάω εγώ. Τι γίνεται. Δύο τορνέιντο! Έλα εδώ ρε! Άντε γάμισε ρε βλάκα. Έλα μάνο. Όχι Σπύρο. Μάνα, προσπάθησε κι άλλο. Ναι Σπύρο. Καλά πά. Τι είναι αυτό? Α, μαν. Τι έγινε εδώ ρε. Ό,τι ήταν αυτό. Ω. Έλα εδώ ρε! Πού είσαι Σπύρο. Μπα. Πού είσαι Σπύρο. Ζορίζεσαι λίγο ρε. Δεν μπαίνει ρε, μη φοβάσαι. Τι ρε? Πουτάνα. Ναι Σπύρο. Πουτάνα. Δεν πειράζει, καλύτερα. Ζε, μάνο σταμάτα. Όχι. Τι. Πώς έγινε. Έλα εδώ Σπύρο μου. Άγριο ξύλο. Ξύλο στο μεγάλο διάλειμμα. Μάνο, σ' άρεσε αυτό? Μάνο! Σ' άρεσε αυτό? Αγάμι σου. Τι είπες? Άντε γάμισε ηλίθιε. Πουτάνα Σπύρο, έρχομαι. Το boost ρε μα. Δεν μπαίνει. Όχι δεν μπαίνει. Δεν έχω boost. Αχ, την μπάλα. Τώρα έχεις. Μάνο. Πομποκλά. Μαλάκα, τι έγινε? Ιωάννη, τι έγινε? Το δεις όλο το replay ρε. Άσε ρε βλάκα. Έρχεται το πρώτο. Ιωάννη, πώς έκανε έτσι? Μιλάει μαλάκα. Μαλάκα, Ιωάννη, πώς έκανε έτσι? Οκ Θέλω μάνο, κατά μίλα. πάνω μου, μαλάκα. Μαλάκα, Πάμε Ιωάννη, μέσα. πώς έκανε έτσι? Τι? Γκολάρα. Γκολάρα. Πού είναι που? Κάτα το boost. Πού είναι να πού είναι η ζωή σου, πού είναι η ζωή σου ρε βλάκα. Πού είναι η ζωή σου. Δείτε λίγο τι μου κάνατε, γάμο, δείτε. Πού είναι η ζωή σου ρε βλάκα, πού είναι η ζωή σου. Πότε στραμμένε. Ο Ντομίδης με βάρεσε και έπεσα πάνω στον Ιωάννη και με... Δεν κατάλαβες, Τι ήταν ήρθε αυτό, απάνω Σπύρο, σου, τι ήταν δεν αυτό, Σπύρο, έπεσε τι πάνω ήταν μου. αυτό, Τι ήταν αυτό, Σπύρο? Ήταν πολύ δυνατό. Τρενάκι μαλάκα τσούτσου. Όχι, αυτό ήταν! Όχι. Πας ρε βλάκα Σπύρο. Πάσα ρε μου. Τι. Όχι, όχι, Σπέξ. Ναι. Γαμώ δεν είναι γραμπούς. Δικό μου! Κάνεις εκεί. Εσύ. Πας Σπύρο, εσύ. Δικό μου! Φτάνω. Πάνω! Ο Μάνος είναι κάραγκε, το έβαλε χωρίς δεύτερη σκέψη. Στα μπούτσα του ρε, δες το να. Είναι... Σπύρο, άσε την να την πουτάνα. Μαλάκα διαμήθησε. Δεν κυνήγασε το boost στο τρως γκολ. Μαλάκα, δε, είχα Το power mission up, είναι airstrike. έκανα backward goal, μαλάκα, ο Ιωάννης με αυτό. Ο Μπρόκα χειρότερα από μένα. Γιατί έχεις και το power up, γάμο! Μπράβο μάκες μου. Δείτε λίγο το διομίδι. Δείτε το, δείτε. Παπ. Έφαγα πόρτα που λέμε. Αυτά ακριβώς.
Αυτό ήταν το revenge που είδα. Δες το. Κοίτα το Μάνο πως πάλι σου Straight up to the Twin Towers. You look fine, come on. Bomb's on his way! Μάνο! Σπύρο. Σπύρο. Τι έκανε ρε. Τι Για γελάει. κάτσα τους βλέπω. Εγώ το βλέπω. Και εγώ το βλέπω. Πού το βλέπεις. Μπούλι μαλάκα τον Κάνει κάνει με υπέροχο τον power tornado. up ζου. Καλημένε. Οχοχοχο. Άμα έμπαινε αυτό είχα γλύψει την οθόνη μου. Μπαίνει αυτό όμως. Γαμημένε. Χρόνο, οπότε. Μαν! Πάλι. Πάει ευθεία ο Μάρκ. Μα ρε, έχει χρόνο, το λέει πάνω. Εσύ. Ο Μάνος πάει ευθεία ρε μαλάκα. Κάθε φορά που βάζει γκολ πάει Πούτσο ευθεία. του. Πάγω. Μπράβο Σπύρο. Άστο αυτό. Γεια σου Σπύρο. Γαμίσου. Είσαι. Ω, πιντς! Όχι ρε μαλάκα. Πρέπει κανονικά να γίνει Η μπάλα να έρθει από εδώ. Όχι. Ο Μάνος είναι από πίσω μου και λέει πολύ σκαλά στην Ιταλή commissioning airstrike. Oh my gosh, I'm planning an airstrike! Ah! Addie Street, you're going down! Έρχομαι. Τρόμα. Ακραίο. Ο Μάνος λέει Πάνω βάλει το. Σκότωσέ το να. Πήγε ρε. Όχι. Τι, γιατί, Γιάννη! Ο Διομήδης με πάρεσε. Πώς σε βάρεσα ρε. Το έχω! Έκανα Όχι χτυπήσω Μάνο! Έκανα χτυπή στο Μάνο. Όχι! Ναι. Ρε μαλάκα, δεν είδα ότι έχει spike στον μπάσκετ. Δείτε, τρελό γκολ. Μαλάκα. Γαμάτο. Μετά, Commissioning airstrike. Κοίτα εδώ. Μαλάκα θέλω ένα σπιπί το οποίο βία όλο το game αλήθεια, δεν μπορώ άλλο. δεν μπορώ. Ο μαλάκας είναι στον κόλλο μου και λέει commissioning airstrike. Μάνο! Αχ, αυτή η μπάλα είναι τόσο δικιά μου. Όχι! Ρε μαλάκα, πώς τρώγονται μου έτσι. Κόρης βλόκο! Όχι. Α, ο Διομήδης είναι αυτό, εντάξει, στα θεία. Μπόμπο! Όχι! Μη μπόμπο! Είσαι. Δείτε λίγο το μη μπόμπο. Πάτε όλοι. Μη μπόμπο! Μαλάκα τι. Μη μπόμπο. Μην μπομπο. Όμον! Όχι ρε μαλάκα. Πήγε ρε πλάκα Διομήδη. Σε κρέδε, θες την μπάλα ρε, ηλίθεια. Με σπρώχνεις μωρέ. Πήγαινε Διομήδη. Όχι Διομήδη, είναι κακό αυτό που κάνει. Μάνο, φύγε από πάνω μου. Μάνο, φύγε. Θα βάλει αυτό το κόλ, θα βάλει αυτό το κόλ. Ό,τι καλύτερο σάκι ήταν αυτό που έχω δει. Μαλάκα με πόρωσε, θα το βάλει. Αφού κάνει Με τέμο. έκανε demo για νομίζω στο τέλος ακριβώς. Εγώ. Ναι. Πήγαινε σε Ναι, κάνει ναι, τέμο. ναι. Commissioning airstrike. Έκανα τόσο αριστερά την κεφέ. Λογικά έκανε Μάνα, ακούμπαμε μάνα. Κούμπαμε μάτ. Κούπαμε ρε. Σπύρο, δεν χρησιμοποιείς πολύ το power up πάλι, Ναι! Εντάξει, το λέω στο Μάνο. Του λέω, είναι δίπλα μου και με χαϊδεύει τέλος πάντων και του λέω ένα κούμπα Τι μου. σου κάνει? Μαλάκα τι ακούω. Είναι δίπλα μου και με χαϊδεύει και του λέω έλα κούπαμε. Κλείστε τα μάτια σου, ξανασκέψου αυτό που είπες.
Ακούμπαμε μάλλον. Κούμπαμε μα. Κούπαμε ρε. Έλα δύο, τρέχα. Όχι. Άτε, ούτε. Τσι. Τι κάνω. Ωραίος. Μπράβο μόνο μου. Τι λέει. Μάθας και μπούστε εσύ. Το ultimate fake. Έλα ρε μαλάκα, θα δούλευε γαμώτη. Αυτό είναι το ultimate fake μαλάκα. Μπράβο μάνα. Μαλάκα. Ήταν όντως το ultimate fake ρε μαλάκα, αλλά αστόγησε ο ηλίθιος. Άντε γαμίσου ρε. Μαλάκες πίσω. Ρε! Γεια σου Σπύρο. Α, επιτέλους. Μακριά το μάτι. Τι γαμίσου. Τι έκανες? Τι έκανε. Όχι! Τι έκανες Σπύρο? Τι έκανες Σπύρο? Κανόνισε. Τι γαμίσου. Μπράβο Διομήδη, πολύ καλό. Ένα Διομήδη. Πέτα, πέτα Διομήδη, πέτα. Από μάλλον. Βγήκα. Αλλά. Μισό. Σπύρο. Ναι. Είπα, ωραία. Το ναι σημαίνει όχι και το όχι σημαίνει ναι, εντάξει. Ωραία. Του αρέσουν οι άνδρες? Ναι.